Μάζευε, μάζευε. Κράτη, κράτη. Κράτη. Το έχεις, το βγάζεις. Άστο, μη το ζορίζεις πολύ. Το έχεις ήδη. Έρχεται όταν το έρχεται το παίρνω. Άμα βάλει κεφάλι κάτω τελικό. Το φέρνει, το έχουμε. Ας πάρει λίγο. Τι να πάρει, θα πάει στην τρύπα ρε. Τελείωσε με τα χάθη. Μάζευε. Πήραμε αυτή την τρύπα. Είναι μεγάλη. Το μονί. Αυτή ήταν που είχε πιάσει ο Μίτσας. Πήγαινε με τη βάρκα. Μισά φεγγάρια τσίπημα. Έχεις χάσει. Έτσι πιστεύω κι εγώ. Η άλλη με την κούλα μαλάκα. Πάει ακόμα κάτω ρε. Και δεν έχουμε ούτε απόχει ούτε τίποτα. Κάτσε μόνο. Για πάρε ρε Άλεξ το γάτσο. Μαλάκα, αυτό το γάζο πώς θα το βγάλω. Δεν χρειάζεται γάζο, δεν χρειάζεται. Έχει σκάσει. Μαλάκα σφυριδό πουλό. Άσε τα φρένα ρε. Μπράβο ρε Γιαννάκη. Σήκωσε την. Πολύ καλή. Μαλάκα. Φοβερό, μπράβο Γιάννη.